πολύ αναπτυγμένη την αίσθηση του χιούμορ και ήταν επιρρεπής στο χαβαλέ. Αυτό το έκρυβε, όπως έκρυβε από τον πολύ κόσμο, όπως έκρυβε και πάρα πολλά. Ο Ανδρέας εν τέλει ήταν ένα μικρό παιδί, ένα παιδί που δεν μεγάλωσε, ευτυχώς. Κράτησε την αθωότητά του, μας την μετέδωσε, εμψύχωσε πολλούς ανθρώπους, έκανε πάρα πολλά πράγματα σε πολλούς τομείς, όπως γράφω μέσα και στο κείμενο, στο δοκίμιο, στο πεζό, στην κριτική, στην ανάπτυξη του ντοκιμαντέρ. Ήταν ένας άνθρωπος που ήξερε να αγαπάει ουσιαστικά και να ακούει. Ήξερε να ακούει. Είναι σπάνιο προτέρημα αυτό και ο Ανδρέας το είχε. Όμως ο Ανδρέας πριν και πάνω απ' όλα ήταν και είναι ποιητής. Αυτή είναι η ιδιότητά του. Τα άλλα όλα έρχονται από πίσω, είναι από κάτω. Οτιδήποτε άλλο κι αν έχει κάνει. Έχει βγάλει σημαντικά βιβλία και νομίζω ότι αυτό που επιθυμεί ένας ποιητής όσο βρίσκεται σε αυτόν τον κόσμο είναι να διαβαστούν κάποιοι στίχοι του όταν θα φύγει από αυτόν τον κόσμο. Τίποτα άλλο δεν θέλει ο ποιητής. Και εγώ θα κλείσω σήμερα αυτό το σύντομη παρουσία μου με ένα ποίημα του Ανδρέα. Είναι οι περιπλανήσεις 5. Και μες στην άκρα σιωπή μιας υποχθόνιας νύχτας ξάφνου το σύμπαν, δέντρα, οράματα, πυρολιμένα πρόσωπα, ορίζοντες, καταβαραθρωμένα, φλέγονταν. Και τότε, μες στην αντάρα εκείνη, η άνθρωπος, η χορεύτρια φωνή, άρχισε να ισορροπεί σε σκηνή που της προσφερόταν από τις λέξεις πάνω από το χάος και δεν ήξερες αν θα σωθεί ή αν θα πέσει, προς τα που πηγαίνει, που περνά ακροβατώντας, να στροβιλίζεται βάκχινα εφορμά ενάντια στην ίδια, σαν να κατασπαράζεται, να βγαίνει όμως πιο ακέραιη, πιο δυνατή, περιπλανόμενη, περιφλεγόμενη, να γαληνεύει από την παραφορά της, διασωσμένη, να σώζει γάλα και μέλι, σαν να κυλάει στο γαλαξία και λάβει ταπεινό βάλσαμο για λαβωμένους, περιφλεγείς, εξόριστους από τον εαυτό τους. Γιατί τι άλλο να κάνει μια φωνή παρά να παρηγοράει με την κραυγή δικαιοσύνη, ποιος να αναστήσει νεκρές υπάρξεις μέσα σε στάχτες, ερείπια και αποκαΐδια και πώς να γράφεται η οργή με νύχια, με δόντια και με γροθιές, να δίνει κουράγιο να γατζωθούν, να σκαρφαλώσουν από τα γκρεμνά της αβύσσου, να βγουν, να σωθούν. Η αγάπη περιπλάνηση, ο έρωτας μια πλάνη, ένα περίπου, άστρο που φλέγεται και η φλόγα του θεά, το συνεπέρνει, ρόδι, που η σκοτεινή του ωριμότητα κάνει και σπάζει με όσα δεν λέει το στόμα και με το σώμα να αρθρώνει χειρονομίες με αρμούς, ανίποτες λέξεις πλάνητες σε ορίζοντες και δρόμους που δεν δείχνουν οι χάρτες, όλο και ξεστρατίζοντας πορευόμαστε. Ευχαριστώ. Καζάνια θανατηφόρα, γυναίκες τα αγκαλιάζαν, τα σφίγγαν, ώσπου να εξαφανίσουν τα υγρά του θανάτου και μωρά θεοί του έρωτα.
αναπηδούσαν από τα κύματα και η τιτάνια αγκαλιά χωρούσε τους παλμούς, τους ρυθμούς, τους χορούς, τα άσματα. Σήμερα πέσαν σύννεφα δηλητηριώδη. Ο βυθός σάπιος τα ανταγωνίστηκε. Θολή σύγκρουση, χωρίς νικητή, ούτε νικημένο. Πόρτες σπασμένες, αυτοκτονικά μπαλκόνια, βάραθμα των δρόμων, νεκροτομικές πλατείες. Ο χορός των συμβασιούχων, οι 40 χρόνια στημένες λεμονόκουπες, λάκι της αντίστασης, αξεδιάλυτα κόκκινα γράμματα. Φωνές, χιλιάδες φωνές, γαμώ το κερατό σας, δοσύλλογοι, σπιούνι, τζάκια εξουσίας, τοπία ολέθρου, κυβόμες να πουλιούνται για να πέφτουν, να φέρνουν ίδιος όλους θάνατο, και αυτοί που δεν λογίζονται να αντισταθούν, και άλλοι με το δισάκι, και οι άρρωστες ψυχές κάτω από το μαστίγιο αληχτούν, σαν τα σκυλιά δαγκώνουν τις άρκες τους. Στο διάβολο αδικητές, διψάτε για αίμα βρικόλακες, εμποδίζετε με όλα τα μέσα το πέρασμα, μια διάφανη ώρα, όταν ο χρόνος ξαπλώνεται στον ξάστερο ουρανό και με ένα άλμα του λαμπρύνει την αυγή. Φωνές και πάλι φωνές, αυγή, αυγούλα, ευωδιά από εφηβικά φιλιά που ανακαλύπτουν ποτάμια, ελεύθερα ζώα και μια άμετρη κραυγή, φλόγα από βουνό σ' άλλο βουνό, προάγγελος μιας μέρας που δίκαια ανταμείβει, που δίνεται στον κόσμο μακράτη τη δονή και οι γυναίκες τη δέχονται, χρυσή ζωοφόρα βροχή, και χορεύοντας σε ρυθμούς που μονάχα αυτές ακούν, διαβάζουν στον αέρα την απόκριφη χορογραφία της. Ξάφνου, εσύ, η γυναίκα, με όλα τα πετούμενα, όπως τα αρχαία ποίηματα. Στον Ηλία Βαβακούση. Πόσους δρόμους πέρασες για να ανταμώσετε και το αίμα κυλώντα αναζητούσε απεγνωσμένα αισθήσεις που αρθρώνες αναρθρές και από τις λέξεις εκείνες όπου ανθοφορούσε η φωνή και συνάβιζες άρρητα παιγμένη στα ζάρια από έρωτα τυχαίο πυραμπού, πυραμπού, πυραμπού βρε ο Χαμάν, αμάν, ο Χαμάν μακριά οργή.
όλα τα πετούμενα, όπως τα αρχαία ποίηματα. Και το σύμπαν τυμπανίζει, τυφλώνει, η αφή του χρόνου, γαλαξίες, αίμα, τροπές, σπέρματα, αφανισμός της ύλης. Τέλος, αρχή, τροχιές. Ξάφνου εσύ γυναίκα, μέλι, γάλα, κρασί. Αδάμαστος ρυθμός, διατρέχοντάς με. Δείπνα φιλοσοφικά, όργια, πανδεσίες, φόνοι, λάμψη, αρχή, κόψη, εσύ. Πάμφωτα λόγια, γυναίκα και ήπειρος, ελευθερία, άπειρος ορίζοντας, στα διέξοδα σύνορα, ωκεάνια ύλη, ανίποτη από το σύμπαν γεωμετρία. Πλάθη μορφές, σχήματα, σημασίες, σαν πύληνα ειδόλια στο φούρνο, αναταράζει τους αριθμούς. Μυροφόρο κύμα, σε διαβαίνω θάλασσα, ξανά, και μήνυμα το πρόσωπό σου, σημάδια ορυκτά, για αυτούς τους τόπους της βίας, όπου ματώναμε πολέμιο τον έρωτα. Στην αλήθεια νέτο. Θύματα θυσιασμένα απ' το αδιφάγο βάβλο χρήμα ανύπαρκτο. Με τη μιμητική τους προσαρμοστικότητα να παίζουν ως και το αφανισμό του προσώπου τους, να παίζουν ως και το αφανισμό του προσώπου τους. Πέφτουν όλα σε αργή κίνηση, πέφτουν όλα σε αργή κίνηση. Πέρασμα στον κόσμο, απλό άσμα που μεθά, χείλη, μέλη, συλλαβές, πολύμορφου ζωοποιού που όλο ερωτά, έρωτα. Αυτοκίνητα, φορτηγά, ανταλίκες, λεωφορεία από το χθες, αλλά φτιαγμένα προς το χάος, ενώ όλα καταστρώγονται από τον χρόνο που όλο ανακυκλώνεται και πάβει να σημαίνει μοναχά ο ένας ή ο άλλος ή ο βιωμένος καιρός σε μια άλλη διάσταση για τους αγνοημένους μέσα στο εκπληκτικό αύριο του άγνωστους ταξιδιώτες, όταν στα άλματά του δολοφονούνται οι στασιαστές πριν πατήσουν το κατόφλι του απείρου με την άρνηση σ' όλες τους τις αισθήσεις, μαζί με χαμένα σε παρεκκλήσεις, σε ψηφιακά ρεύματα πλήθη, με τα νεύματα, τις τάσεις, τις χειρονομίες, ιστορικές, μαχητικές, ερωτικές, σαν τα κτούμια ενός πολυπρόσωπου θεάσου, πολύ χρησιμοποιημένα, άλλα αντί άλλων, σε λάθος χρήσης και δίπλα στοιχειώνουν υπερφωτισμένα σύνολα, μετά και σούπερ και έξτρα, κλικ και σκιώδη πριμοδοτημένα από τερατώδεις απάτες της μίζας, της κοπίνας, της εξολόθρεστης, των ταπεινών, των απόκτηρων,
το προγραμμένο. Ευχαριστούμε. Ανυψώνοντας το πρόσωπο μέσα στο μύρο, νερό και φλόγα αναρωτιόνται βήματα ποιον, σε ποια δρομολόγια βήματα, γράφονται συνεχώς, να σβήνονται σε αυτό
το μέρος του σύμπαντος που ονόμασαν δρόμο. Χέρια εφηβικά, περισφίγγαν το κορμί, ειδονικά. Σαπούνια έκαιγαν τις εικόνες στα μάτια, θρύψαλα και στάχτες. Αρώματα από θάμνους έμεναν πίσω και μακριά, στέναζε, ρηγούσε ολόκληρος ο πόντος και οι άνθρωποι γοερός, χορός, μέσα στα λόγια ιδιοτελεστίες και θυσίες, χτυπώντας τα στήθη, τις ρόγες της φραγίδες του απέραντου, αργά χαμένο σε έναν κόσμο βαθύτερα ρόδινο, ρουμπίνι και βελούδο, τότε, τώρα, τίποτε πια δεν συγκρατούσε στη γη βράχο, παρά αυτή η ανύψωση στον ουρανό, πιο πάνω από δυνάμεις και πρόσωπα, μαγνήτιζε και τραβούσε. Αδύναμος και τροτός, αλλά μάχημος έφηβος έρωτας, φωτιά, νερό, λάσπη, πυλός, η γη να απομνημονεύσουν. Εμφύλιες ιστορίες, τα χάδια άνοιγαν τους πόρους για να περάσει η επιθυμία, εκμυδένιζαν τον σκληρό αλλά εύθραστο, αχειραγώγητο μες στη σκληράδα του, άναρχο ήλιο. Διάχυτη στον τόπο, δική σας, αλλά και χμηρό διαμάντι που όλα τα κόβει, κόβεται, ανοίγεται από το θάμπος των θρασμάτων της. Τότε, απροσδιόριστα, σαν μάγισσα μες στην ανιδρία, έφερνε εκείνον το λιμώνα, παραδείσιο ποταμό, στην αντίπερα όχθη, στο υπαρκτό λιμάνι, λίμνη και πέρασμα, όπου σπανίζανε οι πόροι και αχτήμονες μεροκαματιάριδες με την ψυχή στα δόντια, άνεργοι που σάρωσε η μπόρα, τους έριξε εδώ, σπορά που κανείς δεν ήξερε τι καρπούς θα έδινε αν την άφηναν να ριζώσει στον αφιλόξενο, αγιομέτρητο και όμενο στη λάβρα του τόπου.
Σε 5 λεπτά να αρχίσουμε. Ήρθε και ο... Ναι. Ναι. Έκανα την κόμμα. Καλώς το. Καλά είστε. Καλά. Για πες, τι έγινε τώρα με την Ειρήνη Δευτέρη? Κοίταξε, είχε φέρει το μάστερ ο Δευτέρης και τελικά κάτι δεν πήγε καλά, απομαγνητισμένο, κάτι τέτοιο θα πρέπει να ήταν και αναγκαστήκαμε να σταματήσουμε την προβολή γιατί ήταν θολό τελείως και είχε μια δυσκολία στο να δει κανείς να το απολαύσει, ας πούμε, να απολαύσει την ταινία. Έχεις αμυγός? Όχι, τώρα πια όχι, είχα λίγο προηγουμένως. Όταν έγινε η ιστορία με την κόπια του Λευτέρη, είχα λίγο άγχος εκείνη την ώρα, τι να γίνει όμως. Je donne la parole à notre ami qui vraiment nous appuie beaucoup, il faut le dire. C'est avec Robert Mantoulis, les deux personnes que vraiment on souhaite de l'avoir le plus de fois à côté de nous. Merci beaucoup, merci à nos frères. Je donne la parole à Jean-Marie Dros. Merci les deux bons amis qui sont sur ma droite. Je dirais quelques mots, mais on dit toujours ça, puis on est toujours trop long. Mais en fait, comment ne pas dire que quand je reviens ici, je suis forcément très ému, parce que, bon, j'y ai passé quand même un peu de temps, avec plaisir, avec plus que du plaisir, avec le sentiment que nous pouvions, dans cette maison, créer un vrai dialogue amical entre la France et la Grèce, et que l'Europe en a bien besoin, je veux dire. Δεν μου λες, πώς θα όριζες το κοινό που έρχεται αυτά τα 20 χρόνια εδώ στο φεστιβάλ? Είναι ένα κοινό ποικίλο. Αποτελείται από διανοούμενους, καλλιτέχνες, φοιτητές, κάποιους ανθρώπους που αγαπούν τον κινηματογράφο, κινηματογραφόφιλους και χαίρομαι πολύ να βλέπω και τη νέα γενιά να έρχεται τα τελευταία χρόνια, όλο και περισσότερο. Και από εκεί πέρα βέβαια μπαίνει θέμα διανομής της είδησης, το πώς μπορεί να λειτουργήσει σήμερα ένα φεστιβάλ, πράγματα που μας απασχολούν και εμένα και τον Ηλία το Σκάτικα και τον Βασίλη το Σπηλιόπουλο και τους ανθρώπους του Γαλλικού Ινστιτούτου, πώς θα μπορέσει αυτό το φεστιβάλ που έχει, όπως έλεγα και πριν, παρουσιάσει γύρω στις 900 περίπου ταινίες, από τις οποίες πάρα πολλές είναι ανέκδοτες στην Ελλάδα, δεν έχουν προβληθεί και τα τελευταία χρόνια κάνουμε μια προσπάθεια να τις υποτιτλίζουμε και όλα αυτά, πώς θα μπορέσει να φτάσει σε ένα μεγαλύτερο κοινό. Μερικές φορές είμαστε πολύ ευχαριστημένοι γιατί γεμίζει η αίθουσα και βλέπουμε και αντιδράσεις πολύ θετικές. Δηλαδή προκαλούν ένα προβληματισμό ζωντανό, σημερινό, πάνω σε αυτό το πάρα πολύ σπουδαίο είδος κινηματογράφου. Σας ευχαριστούμε. Ελπίζω πάλι να σας ξαναδούμε στις επόμενες μέρες, γιατί πραγματικά νομίζω πως αυτή η δημιουργία το αξίζουν. Όπως θα ξέρεις, το φεστιβάλ ξεκίνησε με διαγωνιστικό τμήμα. Για 4-5 χρόνια είχαμε και διαγωνιστικό τμήμα. Μετά το φεστιβάλ μεταφέρθηκε στο Γαλλικό Ινστιτούτο και πήραμε την απόφαση, η Οργανωτική Επιτροπή, να παρουσιάζουμε μεγάλα αφιερώματα σε ξένους και Έλληνες ντοκιμανταρίστες, αλλά πραγματικά αφιερώματα σχεδόν πλήρη, δηλαδή που να δίνουν τουλάχιστον όλη την πορεία αυτών των σκηνοθετών. Και συγχρόνως αφιερώματα σε σχολές κινηματογράφου, ντοκιμαντέρ, ή σε χώρες. Στην αρχή το κοινό ήταν κάπως βουδιασμένο, γιατί όπως θα ξέρεις το ντοκιμαντέρ είχε σταματήσει να βγαίνει στις αίθουσες, ήταν μόνο θέμα φεστιβάλ, δηλαδή πήγαινε μόνο οι ταινίες στο φεστιβάλ.
Από ένα σημείο και πέρα άρχισε να γεννιέται ένα ενδιαφέρον για αυτό το είδος. Η σταθερότητά μας, το γεγονός ότι παρουσιάζαμε μεγάλα αφιερώματα, με κείμενα στους καταλόγους μας, με φιλμογραφίες, με όλη την ποικιλία αυτού του είδους και όλες τις τάσεις που υπήρχαν, έφερε ένα καινούριο κοινό σιγά σιγά, το οποίο ανανεωνόταν. Πιστεύω πως σήμερα το κοινό, εξαιτίας και του ότι υπάρχει μια πιο πλατιά πληροφόρηση, εξαιτίας του ότι μέσα από το ίντερνετ, το διαδίκτυο ή μέσα από, αν θέλεις, τα DVD, μπορεί να βλέπει αυτές τις ταινίες και να τις εκτιμά περισσότερο από πριν. Αυτό νομίζω πως διευρύνει κάπως τα δεδομένα και το κοινό αυτό, το κάνει λίγο πιο πλατή. Μέχρι τώρα έχουμε παρουσιάσει πάρα πολλούς, σχεδόν θα έλεγα μια πλειοψηφία από τους μεγάλους σκηνοθέτες, είτε είναι ξένοι είτε είναι Έλληνες. Και τώρα τα τελευταία χρόνια η αγωνία μας είναι να παρουσιάσουμε και το πιο καινούριο ντοκιμαντέρ, αυτό που γυρίζεται σήμερα. Παρουσιάζουμε φέτος δύο αφιερώματα. Το ένα στον Σταύρο Ιάννου, γνωστό σκηνοθέτη που έχει κάνει πάρα πολύ σημαντικές ταινίες με εθνολογικό ενδιαφέρον και όχι μόνο. Ταινίες που αφορούν στη μετανάστευση, στα προβλήματα τα κοινωνικά της σύγχρονης Ελλάδας. Και ανάμεσα στις ταινίες του θα δούμε μια πραγματικά σημαντική ταινία που λέγεται «Έστι νου τραγωδία» και αφορά στη γέννηση ακριβώς της τραγωδίας μέσα από τα λαϊκά δρόμενα του διανοησιακού χαρακτήρα. Αλλά και άλλα σημαντικά του ντοκιμαντέρ, το πρώτο που έκανε, το «Αδειά» και πολλά άλλα. Και επίσης την Εύα Στεφανή που πραγματικά με τις ταινίες της κάνει μια τομή σε ένα καινούριο είδος κινηματογράφου που ενώ αντλεί από αυτό που θα μπορούσαμε να ονομάσουμε σινεμά βεριτέ, κινηματογράφος αλήθεια, πηγαίνει πολύ παραπέρα και δίνει μια διάσταση πραγματικά ποιητική. Ο Ζαν Ρους δεν δεχόταν την όλο και πιο προχωρημένη παραγωγή βίντεο ντοκιμαντέρ. Μάλιστα έλεγε χαρακτηριστικά ότι αποτελεί το AIDS του κινηματογράφου. Αντίθετα, ο πιο παλιός από αυτόν, ο μεγάλος Γιώρης Σίβενς, έλεγε πως όλα τα μέσα που αποτυπώνουν μια πραγματικότητα με γνησιότητα και με ποιητική διάσταση είναι θεμιτά. Βέβαια, έβλεπε πως στην εποχή που είχε πρωτοξεκινήσει το βίντεο ήταν σε μια φάση ακόμα ασκήσεων, πειραματισμού πάνω στην τεχνική την ίδια. Σήμερα πιστεύω πως αυτό έχει ξεπεραστεί. Και το ντοκιμαντέρ μπορεί πολλά να κερδίσει από την αυτόματη και, αν θέλεις, άμεση καταγραφή, η οποία όμως δεν θα μείνει εκεί, θα υπάρχει μια επεξεργασία περαιτέρω, που έχει ψηφιακή κάμερα, τα καινούργια τεχνολογικά μέσα και όλες οι δυνατότητες που δίνουν στον δημιουργό. Όσοι ενδιαφέρεστε, και είσαστε πολύ πιστεύω, πείτε με έτσι για να αρχίσουμε, γιατί πρόκειται για μια ταινία του αγαπητού μου φίλου, μπορώ να πω, του Δήμου του Θεού, που έγινε στο 1983, η παραγωγή της ΕΡΤ, και η οποία τότε δεν μεταδόθηκε. Σας παρουσιάζω λοιπόν με χαρά τον αγαπητό μου τον Δήμο του Θεού. Καλησπέρα. Σαν σήμερα ή περίπου σαν σήμερα, πριν μισό αιώνα, έκανα εγγένεια, δηλαδή το δεπού του σαν σκηνοθέτης στο Γαλλικό Ινστιτούτο. Ανέβασα ένα θεατρικό έργο του Ιωνέσκου, κάσαμε περίπου 50 χρόνια από τότε. Είναι σαν χθες, είναι συγκινητικό. Τώρα, τι να πω για το ευχαριστώ τον φίλο τον Παγουλάτο, όλους αυτούς οι οποίοι είχαν την πρωτοβουλία να βρουν το φίλμα αυτό της ΕΡΤ και κάναμε ένα DVD να δεχτεί τον Ξανθόπουλο κλπ. Άρα, ευχαριστώ. Εμείς ευχαριστούμε. Θα δούμε την ταινία αυτή. Παγουλάτο, και αυτό να το δείξει, είναι η χούντα του φεστιβάλ. Είναι αυτός που κάνει την επιλογή και βάζει πάρα πολλές ταινίες και φτάνουμε μερικές φορές μέχρι τη μία και τις δύο τη νύχτα. Ναι, αλλά κοίταξε. Το λέω φιλικότατα. Κοίταξε, τη χούντα την αποτελούμε όλη η Οργανωτική Επιτροπή, όχι μόνο εγώ. Αν θέλει να με ονομάσει και χούντα, είμαι βέβαια μια χούντα δημοκρατική, πρέπει να πει. Δεν είμαι χούντα
στην Δαλματαφών, ας πούμε, και ύστερα η αλήθεια είναι πως μερικές χρονιές, εξαιτίας του ότι δεν θέλω να κόψω κάποιες ταινίες, γιατί αποτελούν σημαντικά δείγματα του σύγχρονου ντοκιμαντέρ, βάζω λίγο περισσότερες. Ντοκιμαντέρ εμπνεύστηκε και ήταν ο διευθυντής του επί χρόνια ο Ανδρέας Παγουλάτος. Αυτή την βραδιά είναι αφιερωμένη στον Ανδρέα Παγουλάτο που έφυγε όλος απροόπτως και δεν είναι απόψε κοντά μας. Εμείς όμως είμαστε κοντά του. Ελπίζω με μία από τις ιδέες που και ο ίδιος θα ήθελε πάρα πολύ να συμμετάσχει μαζί μας, μια που ο Ανδρέας Παγουλάτος ήταν πάντοτε, του άρεσαν πάρα πολύ τα αφιερώματα και να είναι κοντά σε καλλιτέχνες και σε μονογραφίες καλλιτεχνών. Έχουμε λοιπόν σήμερα και αυτή την εβδομάδα την ευκαιρία να δείξουμε ένα πάρα πολύ σπάνιο έργο που δεν έχει παρουσιαστεί ποτέ στην ολότητά του μπροστά σε κοινό, ούτε στην Ελλάδα, ούτε πουθενά άλλου στον κόσμο. Είναι η κληρονομιά της Κουκουβάγιας, ένας κύκλος 13,5 ώρων ντοκιμαντέρ του Chris Marker, πάνω σε 13 λέξεις, έννοιες ελληνικές. Το ντοκιμαντέρ, ο κύκλος αυτός έχει χρηματοδοτηθεί από το Ίδρυμα Ωνάση και θα ήθελα ειδικώς να ευχαριστήσω το Κοινοφελές Ίδρυμα Ωνάση και τον κύριο Παπαδημητρίου για την παραχώρηση των δικαιωμάτων της παρουσίασης του σημαντικού έργου αυτού. Αφήστε με να σας πω μόνο δύο λόγια, δεν θα μακρηγορήσω, για τον Chris Marker, ο οποίος γεννήθηκε το 1921, είναι δηλαδή σήμερα 90 ετών ακριβώς και μόλις τελείωσε μια άλλη ταινία. Πρόκειται για έναν σκηνοθέτη μύθο στον χώρο του ντοκιμαντέρ και στον χώρο του κινηματογράφου γενικότερα. Έναν σκηνοθέτη που καταπιάστηκε με τα πάντα, με τα ταξίδια στον χρόνο, με την πολιτική κατάσταση, με τις γάτες που είναι η λατρεία του. Ένα σκηνοθέτη που είναι πραγματικά ένας άμεσος, συνεκτικός εκφραστής της ιστορίας του καιρού του. Σε αυτή την εβδομάδα θα έχουμε την ευκαιρία, εκτός από την κληρονομιά της Κουκουβάγιας, να δείξουμε το αριστούργημά του και την πιο γνωστή, φαντάζομαι, ταινία, παρότι δεν είναι και τόσο εύκολο να τη δει κανείς, τουλάχιστον σε μεγάλη οθόνη. Είναι ο Σταθμός Αποχαιρετισμού του 1962, στα γαλλικά La Jetée. Ένα πολεμικό θρίλερ επιστημονικής φαντασίας, μια ταινία που έχει πραγματικά σημαδέψει και στιγματίσει την κινηματογραφική μνήμη όλων των συνεφίλ ανά τον κόσμο. Νομίζω το έχουμε τη Δευτέρα στις 9 η ώρα, μπορείτε να το ελέγξετε στα προγράμματά σας. Είναι μια ταινία, μην τη χάσετε. Η νεότερη γενιά την ξέρει από τους 12 πίθηκους, αλλά πραγματικά ελάτε να δείτε το πρωτότυπο και ας μιλήσουμε μετά. Δεν θα πω τίποτε άλλο. Θα σας αφήσω απόψε σε αυτές στα 2,5 ώρα που είναι προγραμματισμένα η κληρονομιά της Κουκουβάγιας, αρχή του συμποσίου, ο Ολυμπισμός ή η φανταστική διάσταση της Ελλάδας. Όπως θα δείτε και στο πρόγραμμα, τα 13 επεισόδια θα παιχτούν κατά τη διάρκεια αυτής της εβδομάδας, μέχρι και την 5η 25 που θα τελειώσει το φεστιβάλ. Ευχαριστώ, καλή διασκέδαση. Tout a commencé le 25 juin 1987. Le projet d'un programme de télévision dédié à la culture grecque venait à peine de cristalliser. Nous avions devant nous le spectre qui hante les continents du documentaire culturel. Et une haine s'était imposée. Et puis à la fin, je commençais
à étudier tout seul, voir tout seul, et à essayer de les trouver tout seul. Daté de juillet ou septembre 1939. Parce que les nazis, ils avaient fait aussi ce commerce. Ils essayaient de se représenter comme les continuateurs de l'esprit grec. Non,